Σε διεθνές επίπεδο, το Δούνου του λέει ότι είναι πολύ επικίνδυνες οι προοπτικές για την ευρωπαϊκή οικονομία και τη διεθνή. Δεν είναι ότι δεν είναι. Όλοι έχουν πρόβλημα. Έτσι. Και οι Γερμανοί δεν είναι άτρωτοι. Μην τρελαθούμε. Ούτε η Ευρώπη. Γιατί αυτό το δίλημμα που έχουν οι Γερμανοί να λάβουν όλη την Ευρώπη στις πλάτες τους και να αλλάξουν με το ζόρι τις νοοτροπίες. Είδατε ότι και ο Μόντι του άπλε την προηγούμενη εβδομάδα. Δεν γίνουν, δεν αλλάζουν το ζόρι αυτά. Και εδώ έχουμε φτάσει να έχουμε 35-40% στα γκάλοπ αριστερά. Λοιπόν, δεν είναι τόσο απλά τα πράγματα. Άρα υπάρχουν ζητήματα και είπαμε ότι πρέπει να δούμε πού θα καταλήξουν αυτά και εμείς να προσέξουμε, γιατί παίζουμε με τη φωτιά. Η δραχμή πάντα υπάρχει στο background. Είμαστε στη χειρότερη θέση με τη μεγαλύτερη εξάρτηση και πρέπει να προσέξουμε. Και ένα από τα πράγματα φυσικά που πρέπει να κάνουμε είναι να μην βάζουμε τυκλοπολίες οι ίδιοι στους εαυτούς μας. Κάποιους υγιείς επιχειρηματικούς κλάδους, από τους ελάχιστους που έχουν απομείνει, όπως των ανανεώσιμων πηγών ενέργειας, αυτό που μας λένε όλοι δηλαδή, και οι Γερμανοί και όλοι, παιδιά, έχετε ήλιο. Εκμεταλλευτείτε το αυτό το πράγμα. Έχετε αέρα, εκμεταλλευτείτε το αυτό το πράγμα. Να μην κάνουμε λάθη και να μην κάνουμε. Γιατί πλέον δεν συγχωρούνται τα λάθη εδώ που έχουμε φτάσει. Αυτό το πολύ ενδιαφέρον θέμα θα συζητήσουμε με τον πρόεδρο του Συνδέσμου Παραγωγών Φωτοβολταϊκών Ελλάδος, τον κύριο Στέλιο Λουμάκη. Τον έχουμε τη χαρά να τον έχουμε στο στούντιο. Γεια σας. Καλώς ήρθατε, κύριε Λουμάκη. Κυρίως γιατί μας δίνετε την ευκαιρία να σταματήσουμε την γκρίνια για αυτή την ιστορία με την πτώχευση και το PSI και το πόσο ασύνετοι είμαστε κλπ. Που είναι όντως θέματα. Και να μιλήσουμε επιτέλους με ένα από τους ελάχιστους κλάδους, που όπως σας είπε και ο Υπουργός, ο κ. Παπακοσταντίνου, που πάει καλά. Που πάει καλά, έτσι, και ο οποίος έχει και προοπτικές. Λοιπόν, και να μας πείτε όμως εκεί τι πρέπει να προσέξουμε πριν κάνουμε και εκεί λάθη. Γιατί εμείς το έχουμε αυτό. Περνάμε 3-4 αμυντικούς και πατάμε την μπάλα έπειτα και πέφτουμε. Λοιπόν, καταρχήν, πώς πάει ο κλάδος? Καταρχήν, είμαι ο πρόεδρος του Συνδέσμου Παραγωγών Ενέργειας με φωτοβολταϊκά. Μια έτσι. ΣΠΕΦ ακριβώς. Εγώ εκπροσωπώ τους παραγωγούς, τους επαγγελματίες που κόβουν τιμολόγιο και παράγουν ηλεκτρική ενέργεια από φωτοβολταϊκά. Ο κλάδος πάει πράγματι καλά. Εκείνο που πρέπει να προσέξουμε πρώτα απ' όλα είναι την υπερβολή, όπως πάντα συνέβαινε στη χώρα μας. Όσον αφορά τον κλάδο, λοιπόν, έχουμε μια υγιή ανάπτυξη. Αισίως στο τέλος του χρόνου φτάνουμε συνολικά σαν παραγωγή τα επαγγελματικά φωτοβολταϊκά τα 500 ΜΒ και άλλα 100 είναι τα οικιακά φωτοβολταϊκά. Αν σκεφτεί κανείς ότι πριν από ένα χρόνο ήμασταν όλα μαζί 220 ΜΒ και σκεφτείτε ότι ο ένας χρόνος πριν ήταν το 2010, ενώ έχει ξεκινήσει από το 6 αυτή η ιστορία, κάναμε ένα πάρα πολύ μεγάλο βήμα. Είμαστε τώρα, πόσο λέτε, 100 τα οικιακά και... 100 τα οικιακά και 500 τα επαγγελματικά. 600 ΜΒ λοιπόν, εν λειτουργία. Είναι ένα ικανό ποσό ισχύως, το οποίο πραγματικά... Και ποιος είναι ο στόχος? Ο στόχος είναι διπλός. Το 20-20-20 που λένε. Ναι, όχι, είναι συγκεκριμένο πια. Είναι το 2014 1.500 ΜΒ από το κομμάτι των επαγγελματικών και 2.200 πάλι από το κομμάτι των επαγγελματικών το 2020. Μάλιστα. Εδώ θα πω για το κομμάτι της υπερβολής που ανέφερα πριν. Συμβολοποιημένα αυτή τη στιγμή έχουμε πιάσει το στόχο του 2020. Το οποίο σημαίνει ότι αυτό είναι ένα θέμα. Είτε δεν μας φτάνει ο χώρος που έχει δοθεί. Επαγγελματικά, στα επαγγελματικά. Τα οικιακά δεν έχουν πλαφόν, είναι όσο πάει. Και αυτό επίσης πρέπει λίγο να το προσέξουμε. Υπό την έννοια ότι ο χώρος είναι υγιής, είναι πάρα πολύ καλός, αλλά θα πρέπει οι στόχοι να διασφαλίζουν και την βιωσιμότητα και την υγεία της ανάπτυξης. Το είδαμε αυτό, κύριε Λουμάκη. Στην Ισπανία είχαμε το real estate. Στην Αμερική είχαμε τα .coms. Εδώ είχαμε κάποτε το χρηματιστήριο ή και το ευρώ. Όποιος νομίζει στην οικονομία ότι έχει βρει το μήνα που τρέφει τους 11, το Ελντοράντο κτλ., κάποια στιγμή την πατάει. Μην φτάσουμε λοιπόν, όπως λέτε, στα φωτοβολταϊκά εδώ, που όντως είναι ένα οξυγόνο για την ελληνική οικονομία, να φτάσουμε σε υπερβολές. Για εξηγήστε το λοιπόν. Σε κάθε περίπτωση δεν φταίει ο επενδυτής, ούτε ο επαγγελματίας, ούτε του οικιακού. Οι στόχοι έχουν τεθεί, έχουν κλειδώσει, είναι αυτοί. Μέχρι σήμερα, πραγματικά το λέω αυτό, επειδή στην Ελλάδα έχουμε επιχειρηματικότητα, δηλαδή ο Έλληνας λειτουργεί επιχειρηματικά, μας είχαν φρενάρει η γραφειοκρατία τα πρώτα χρόνια, το 2009 και τώρα η κρίση. Όμως το ενδιαφέρον είναι πάρα πολύ μεγάλο. Και δεν πρέπει να βασιζόμαστε στη γραφειοκρατία ή στην κρίση ότι δεν θα ξεπεράσουμε πάρα πολύ τους στόχους και άρα θα ξεφύγουμε αυτό που είχαμε σχεδιάσει. Εγώ δεν θα μιλήσω ούτε ότι αν σηκώνει ή δεν σηκώνει, να αντέχει ή δεν αντέχει. Έχουν μπει κάποιοι στόχοι, οι οποίοι είναι για το 2014 και το 2020. Και εγώ τουλάχιστον, σαν μηχανικός πρώτα απ' όλα, σαν παραγωγός ενέργειας, θέλω να βλέπω ότι όλο το πράγμα αυτό εξελίσσεται προγραμματισμένα και σωστά. Δεν νομίζω ότι ο κλάδος των φωτοβολταϊκών
είναι ούτε το νερό του καματερού, ούτε η λύση για τα πάντα. Αυτό θέλω να μας εξηγήσετε. Απ' τη μία λέμε ότι πρέπει να αξιοποιήσουμε, γιατί στην Ελλάδα ποια είναι τα χοντρά προβλήματα που έχουμε. Ενέργεια, που είναι εισαγόμενη και χωρίς ενέργεια δεν μπορεί να κάνεις τίποτα. Δεύτερον, τρόφιμα, να μην πεινάσουμε, που και αυτό έχει σχέση με ενέργεια, γιατί χωρίς ενέργεια δεν μπορείς να κάνεις τρόφιμα. Άρα λοιπόν είναι πολύ βασικό θέμα. Απ' τη μία λοιπόν λέμε να αξιοποιήσουμε, να γίνει η Ελλάδα ένα απέραντο φωτοβολταϊκό, ας πούμε. Απ' την άλλη όμως μας λέτε ότι υπάρχουν κάποιοι κίνδυνοι σε αυτό. Για βάλτε μας λοιπόν τι πρέπει να κάνουμε και τι πρέπει να αποφύγουμε. Κοιτάξτε, σε κάθε περίπτωση πρέπει για μένα όλο το πλάνο εξέλιξης να πηγαίνει βάσει σχεδίου. Δεν μπορούμε να ξεφύγουμε πάρα πολύ από νούμερα τα οποία ξεκάθαρα θα τα βρούμε μπροστά μας κάποια στιγμή. Εμένα εκείνο που με ενδιαφέρει σαν πρόεδρος του ΣΠΕΦ είναι όλοι όσοι έχουν κάνει πάρκα ή στέγες και λειτουργούν να εξελιχθούν ομαλά τα πράγματα, οι συμβάσεις τους να εκπληρωθούν πλήρως σε όλη την 20ετία ή 25ετία και μετά έρχεται να μπουν καινούργοι και πόσοι θα είναι αυτοί. Αυτό το πράγμα, και θα αναφερθώ περισσότερο λίγο στις στέγες αυτή τη στιγμή, οι οποίες δεν απαιτούν και τόσο δανεισμό, γιατί τα επαγγελματικά φωτοβολταϊκά λιγάκι και λόγω του δανεισμού έχουν πέσει βαθιά στην οικονομική κρίση και πλέον δεν είναι τόσο η ανάπτυξή τους. Από την άλλη πλευρά, τα οικιακά είναι ραγδαία αναπτυσσόμενα, δηλαδή έχουν πενταπλασιαστεί περίπου από πέρσι. Και αν συμβεί το ίδιο και του χρόνου, που μακάρι να γίνει, ο φυσικός χώρος των φωτοβολταϊκών είναι και οι στέγες. Θα πρέπει λιγάκι να προσέξουμε την οικονομική, αν θέλετε. Μην φτάσουμε σε κάποιο κράχ δηλαδή. Ακριβώς. Πώς μπορεί να γίνει αυτό, να έχουν όλοι. Κοιτάξτε, και να μην μπορεί να τους πληρώσει η ΔΕΗ. Αυτή τη στιγμή τα φωτοβολταϊκά τα οικιακά πληρώνονται, το γεννάστε, συμψηφίζεται το ρεύμα, όχι το ρεύμα, οι αξίες με την ΔΕΗ. Δεν υπάρχει πλαφόν. Στα επαγγελματικά υπάρχει ένα πλαφόν που λέει, σας είπα, 1.500 ΜΒ 2014, 2.200 2020. Αυτά είναι. Στο άλλο δεν υπάρχει. Θεωρητικά μπορεί να πάει όσο. Αυτό και βεβαίως είναι και το πόσο αποζημιώνεται το οικιακό φωτοβολταϊκό. Το οποίο σήμερα αποζημιώνεται 50% ακριβότερα από το επαγγελματικό. 55 με 39 55 με 33 έως 37 είναι από 1η Δευτέρου βάσει του νόμου 3851 το επαγγελματικό φωτοβολταϊκό. Το άλλο είναι 52,5. Είναι συν 50%, δεν πληρώνει φορεία καθόλου. Okay. Το επαγγελματικό πληρώνει 40%. Δηλαδή έχουμε ένα μοντέλο, πρέπει λίγο να το προσέξουμε για τον κόσμο. Βασικά. Γιατί σε κάθε περίπτωση. Γιατί κινδυνεύει, δηλαδή, να το πούμε απλά, να ξεφυτρώσουν σαν μανιτάρια. Ακριβώς. Και να φτάσει σε ένα σημείο η ΔΕΗ, η οποία έχει ήδη τεράστια οικονομικά προβλήματα, να μην μπορεί να τα πληρώσει. Οπότε, δεν ξέρω τι μπορεί να γίνει από εκεί πέρα. Να υπάρξει μια κατάρρευση, όπως λέγαμε και για το χρέος. Ναι. Επειδή είμαστε σε ένα πλαίσιο ευρωπαϊκό, στο οποίο οι καταρρεύσεις, όπως είδαμε και ακόμα και στο νόμισμα μας, δεν είναι εύκολες και ήδη. Δεν κάνεις να το δούμε. Εν πάση περιπτώσει. Δεν είναι και αδύνατες όμως, έτσι. Σωστό. Αλλά σε ό,τι φτιάχνουμε πια από εδώ και πέρα, μετά από ό,τι έχει παρέλθει, πλέον δεν νοείται η έννοια της κατάρρευσης. Αν θέλετε, παντού υπάρχει γνώση, υπάρχει τεχνογνωσία και υπάρχει σοβαρός πραγματικά σχεδιασμός. Ωστόσο, ο σχεδιασμός αυτός είναι κάτι που πρέπει να εξελίσσεται αντίστοιχα. Παράδειγμα, εξαγγέλθηκε ένα πακέτο μέτρων τέλη του 2011, αρχές του 2012, το οποίο αφορούσε κομμάτι του τέλους ΕΡΤ να δοθεί στον ΔΕΣΜΙΕ, αφορούσε την προσαρμογή του τέλους ΑΠΕ και τη μετονομασία του, γιατί δεν είναι τέλος, δεν πάει στη ΑΠΕ αυτό, πάει ένα μεγάλο κομμάτι στα ορυκτά καύσιμα. Και ένα ακόμα μέτρο, πολύ σωστό, 2 ευρώ ανά μεγαβατόρα below the line, δηλαδή όχι χρέος στον καταναλωτή, χρέωση στη λιγνητική παραγωγή. Στη ΔΕΗ συγκεκριμένα που έχει τα λιγνητικά. Όλο αυτό για να εξορθολογιστεί λιγάκι η αγορά και να μην χρεώνονται οι ΑΠΕ το οποιοδήποτε κόστος που δεν του αναλογεί. Αυτό πραγματικά φέρνει στα ίσια σήμερα την εικόνα. Άρα έχουμε πάλι έρθει σε ένα πολύ υγιές σημείο. Αυτό εξελίσσεται όμως, δουλεύει. Αν του χρόνου τα πράγματα ή του παραχρόνου είναι μέχρι το 2015 δεν υπάρχει σχεδιασμός. Αυτή είναι λίγο η ανησυχία μας. Ναι, δηλαδή θα μπορούσε, ας πούμε, στα οικιακά φωτοβολταϊκά, αν δούμε, παρακολουθώντας την κατάσταση, αν δούμε ότι πάει να ξεφύγει τελείως, να πέσει η τιμή. Δηλαδή κάπως... να το πω πιο συγκεκριμένα. Ο Υπουργός μέσω δημοσιευμάτων έχει κυκλοφορήσει ότι αναμένεται κάποια παρέμβαση στο όλο, αν θέλετε, πλαίσιο αποζημίωσης των φωτοβολταϊκών. Προφανώς την τιμή της κιλοβατόρας, το feed-in tariff. Από εδώ και πέρα, όχι από εδώ και πέρα, πάντα από εδώ και πέρα. Πάντα μιλάμε για τα μη συμβολοποιημένα, μη συνδεδεμένα, καινούριες συμβάσεις. Θα θέλαμε σαν ΣΠΕΦ να δούμε η προσέγγιση αυτή να μην γίνει οριζόντια και ενιαία,
να εξετάσει το Υπουργείο χωριστά τον κλάδο των επαγγελματικών φωτοβολταϊκών με τις τιμές που έχουν σήμερα και τα κόστη που έχουν σήμερα. Γιατί πληρώνουν φόρο, έτσι. Ακριβώς, πληρώνουν επιτόκια 11-12%. Έχουν δανεισμό τεράστιο πίσω, ο οποίος θα επιβαρύνει. Βεβαίως, απομένει κάποιο πολύ μικρό όφελος από όλη αυτή την αποκλιμάκωση της τιμής του πάνελ, αλλά είναι πάρα πολύ μικρό. Το μεγαλύτερο κομμάτι, το 95% του ωφέλους αυτού, το κατατρώει ο κόστος των τόκων. Θα θέλαμε λοιπόν να δούμε μια προσέγγιση του Υπουργείου, όχι οριζόντια, μια προσέγγιση για τα επαγγελματικά φωτοβολταϊκά χωριστά, με τη δική τους παραμετροποίηση στην εξωσή κόστους και μια χωριστή προσέγγιση για τα οικιακά. Οι οποίες προσεγγίσεις αυτές να λαμβάνουν υπόψη και τη δυναμική ανάπτυξη των κλάδων. Γιατί σας λέω, τα επαγγελματικά φωτοβολταϊκά είναι σε πλήρη στάση ανάπτυξης, τα οικιακά είναι εκρηκτικά αναπτυσσόμενα. Και επαναλαμβάνω για να μην παρεξηγηθώ, είμαστε υπέρ και των δύο μορφών φωτοβολταϊκών. Οι ταράτσες και οι στέγες είναι ένας χώρος που πραγματικά πρέπει να αξιοποιηθεί. Ότι πρέπει να προσέχουμε αυτά τα πράγματα, τα διάφορα Ελντοράντο. Απλά μας ενδιαφέρει πάνω απ' όλα η σταθερότητα του συστήματος, τόσο του ηλεκτρικού όσο και του οικονομικού. Γιατί αν γίνει ομιγέννητο κάποιο κράχ ενεργειακό, όπως λέτε, θα την πληρώσουν επί δικαίων και αδίκων. Όπως συμβαίνει και τώρα με το χρέος. Δεν φταίμε όλοι που ξέφυγε το χρέος, αλλά τώρα σαρώνει τους πάντες. Εγώ ξέρετε κάτι, κύριε Θωμάκο. Δεν θέλω να ακούω μόνο από όσους εξαγγέλουν πολιτικές ότι αυτό είναι ένα κοινωνικό μέτρο, μια κοινωνική πολιτική. Η δική μου γενιά έχουμε πληρώσει και θα πληρώσουμε πάρα πολλά χρόνια τις κοινωνικές πολιτικές του παρελθόντος που έγιναν άτακτα, άναρχα και μη σχεδιασμένα. Το να μοιράζει, για παράδειγμα, συντάξεις και μετά να τις κόβεις, να τις τσεκουρώνεις, θα το πληρώσουμε εμείς. Εμείς ακόμα χειρότερο δεν πάρουμε και ποτέ σύνταξη. Αυτές οι εύκολες λύσεις του Τσοβόλα δώσ' τα όλα, ή ότι καταχρεωνόμαστε, ή αργότερα με το χρηματιστήριο όλοι πήγαμε να γίνουμε σώρος, ή αυτά οι εξυπνάδες οι ελληνικές, αυτές πληρώνουμε, ή τώρα με το φωτοβολταϊκό, με τις επιδοτήσεις κοινοτικές. Ότι θα παίρνουμε τις επιδοτήσεις και θα καθόμαστε, ή με το φθηνό χρήμα, ή με το ευρώ. Ότι θα μπούμε στο ευρώ και θα γίνουμε Γερμανία, αυτόματα, χωρίς να κάνουμε τίποτα. Ή τώρα ότι στο χωράφι θα βάλεις το φωτοβολταϊκό και θα κάθεσαι και θα πληρώνεσαι. Δεν είναι καθόλου έτσι, πιστέψτε με. Είναι μια επιχειρηματική δραστηριότητα η οποία είναι εκτεθειμένη σε φυσικούς και ανθρωπογενείς κινδύνους. Χρειάζεται παρακολούθηση, χρειάζεται γνώση και πάνω απ' όλα χρειάζονται όλα αυτά, όπως σας είπα από την αρχή, το σχεδιασμό, ώστε να μην στο μέλλον βρεθούν κάποιοι τότε κυβερνώντες με αναλογιστικές μελέτες να μας πούν ότι ξέρετε κάτι, πριν από 10 χρόνια δεν το πήγατε καλά. Κάποιοι έκαναν πολιτική και εσείς δεν την ελέγξατε ή δεν την εισηγηθήκατε. Βάλατε πολλούς στα ταμεία ή δώσατε πολλές επικουρικές. Χρειάζεται λοιπόν μέτρο και ξεχωριστές προσεγγίσεις επαγγελματικά, οικιακά, με βάση και την ανάπτυξή τους. Μάλιστα. Λοιπόν, πάμε μια βόλτα να δούμε τις τιμές στις αγορές. Ένα σύντομο διάλειμμα και γυρνώντας, κύριε Λουμάκη, να δούμε λίγο το πώς μπορεί ο κλάδος αυτός, υπό αυτές τις προϋποθέσεις που συζητήσατε, να συμβάλλει στο ζήτημα της πραγματικής οικονομίας στην Ελλάδα, στην ενεργειακή εξάρτηση, δηλαδή το πού είμαστε και πού μπορούμε να πάμε και τι πρέπει να προσέξουμε. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, σε ένα σύντομο διάλειμμα, σε λίγα λεπτά και πάλι μαζί.